Φίλες και φίλοι, γεια σας, είμαι ο Blockman και αυτό είναι Take You Another. Το blog μας είναι ολοκένουργιο και το βίντεο αυτό το κάνω λόγω εορτασμού του ενός μήνα του blog. 5 Ιανουαρίου ιδρύθηκε το blog, 5 Φεβρουαρίου έκλεισε ένα μήνα και είπα σήμερα με λίγη καθυστέρηση βασικά, γιατί τελειώνει και ο μήνας, να κάνω αυτό το βίντεο. Ουσιαστικά δεν είναι μόνο αυτό για τον ένα μήνα, δεν κάνω μόνο αυτό για τον ένα μήνα. Ιδρύσαμε και κανάλι. Αυτό ήταν το αρχικό σχέδιο. Ιδρύσαμε κανάλι για να μπορούμε να βάζουμε βίντεο, για να μπορείτε εσείς πιο εύκολα και πιο γρήγορα να βλέπετε τα θέματα που θέλετε και ελπίζω να σας αρέσει. Λοιπόν, 5 Ιανουαρίου ξεκινήσαμε. Τα θέματά μας είναι games, σινεμά και YouTube. Το σινεμά μπορεί και να μην γράφω συχνά για ταινίες και για διάφορα νέα, ωστόσο δεν θα το παραλείψω. Και το YouTube θα μου πείτε τι σημαίνει. Σημαίνει ότι ό,τι βίντεο βλέπω θα το βάζω στο blog. Ό,τι βίντεο βλέπω, ό,τι βίντεο είναι έτσι ωραία, αστεία ή έχουν σχέση με το blog, video games και τέτοια, θα το βάζω. Επίσης, κάτι που σας αναφέρω, έχουμε και τεχνολογικού περιεχομένου. Γι' αυτό λέει Take You Another. Αυτό, όπως αυτό το άρθρο, έχει να κάνει με μια ταμπλέτα. Το Xperia Tablet Z. Μέχρι εδώ καλά. Λοιπόν, αυτό που θα κάνουμε και που κάνουμε και θα συνεχίσουμε να κάνουμε είναι να ανεβάζουμε άρθρα ή και βίντεο με τεχνολογικό περιεχομένο, δηλαδή με τάμπλετες, με smartphones, για να σημερώνουμε και για αυτό το κομμάτι, γιατί και αυτό το κομμάτι συμπεριλαμβάνεται σε ό,τι κάνουμε και δεν το ξεχνάμε. Όσον αφορά τα games, κάτι που ξέχασα πάλι να αναφέρω και ζητώ χίλια συγγνώμη, είναι ο συνεργάτης μου, ο Νάσος Βας, όπου γράφει για τα games και ευχαριστώ πάρα πολύ για τη βοήθεια. Γράφει gaming review, όπως αυτό εδώ, Joyride Jetpack, και μπορώ να πω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Και κάτι άλλο που θέλω να αναφέρω είναι ότι συνεργαζόμαστε με ένα κανάλι στο YouTube που λέγεται Victor Bucks LP, εδώ αυτό, όπου θα έχω μια στήλη για αυτούς όπου θα ανεβάζουμε βίντεο και θα αναφέρουμε για αυτούς διάφορα νέα, είτε με το κανάλι τους είτε με βίντεο γενικά, ό,τι προκύψει. Και θα θέλω να τους ευχαριστήσω πάρα πολύ και αυτούς για την βοήθεια και για τη συνεργασία, διότι μας διαφημίζουν στα βίντεο τους και το ίδιο και εμείς διαφημίζουμε εδώ στο blog και στο κανάλι. Κάτω στο description θα βρείτε το link των βιντεών με το channel τους. Είναι και αυτοί σχετικά καινούργοι και ελπίζω να πάνε καλά όλα αυτά που κάνουμε και που κάνουν και αυτοί, σε έχουν τα καλύτερα. Λοιπόν, στο YouTube ήρθαμε για αυτό το λόγο, σας είπα, και πάμε τώρα στο θέμα που θέλω να σας πω. Το θέμα που θέλω να σας πω δεν είναι άλλο από την ξενάγηση. Αυτά όλα είναι τα άρθρα μας. Εντάξει, αυτό καταλάβατε. Εδώ κάτω υπάρχει αποστολή σχολείων, για να μπορείτε να στείλετε σχόλια στο blog, εμείς θα τα δούμε, θα σας απαντάμε. Μπορείτε ακόμα και στο κανάλι μας να μας στείλετε και κάτω το βίντεο. Όλα τα σχόλια δεκτά, αρνητικά, θετικά, ό,τι θέλετε. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα στα πλάγια. Εδώ πέρα εμφανίζεται αυτή εδώ η μπάρα, να το πω. Θα το πω.
Λοιπόν, όπου έχει διάφορα πραγματάκια που έχουμε βάλει, ώστε εσείς να μπορείτε να μας βοηθάτε, όπως με αυτό εδώ το exit poll που έχουμε βάλει, μας λέει τη γνώμη σας. Ετικέτες για διάφορα άρθρα, ας πούμε εδώ πέρα που έχουμε βάλει PS2, PS4 και Sony, είναι ετικέτες με άρθρα που σχετίζονται με αυτά, με αυτές τις ετικέτες. Δηλαδή αν πατήσετε εδώ πέρα, αν είχε κι άλλα άρθρα PS2 και όχι μόνο αυτό το ένα, άμα το πατάγατε θα σας έβαζε όλα τα άρθρα που σχετίζονται με το PS2. Ανάγνωσης fan mail, αυτό δεν είμαι σίγουρος αν θα το κρατήσουμε, γιατί βασικά δεν ξέρω καν τι είναι. Βασικά ξέρω τι είναι, αλλά είναι λίγο περίεργο. Εδώ πέρα δημοφιλείς αναρτήσεις, όλα τα άρθρα που είναι δημοφιλείς, που έχουν περισσότερα views και που είναι πιο πολύ αναζητήσιμα, να το πω έτσι. Μετάφραση, επιλέγεις γλώσσα, όλα τα άρθρα, η ομάδα, εμείς οι δύο που αναφέρα, Blockman, εγώ και ο Νάσος Βάς. Εγώ είμαι ιδρυτής και διαχειριστής και ο Νάσος είναι δεύτερος διαχειριστής και συντάκτης και εγώ αρχισυντάκτης. Και εδώ subscribe, ναι. Εδώ πέρα αυτά δεν θα τα έχετε εσείς όταν μπείτε στο blog. Αυτά είναι επειδή έχω μπει στη σελίδα του διαχειριστή. Αναζήτηση, εντάξει, γνωστό. Εδώ πέρα διάφοροι τρόποι να βλέπετε το blog. Ας πούμε το classic, όπου τα βλέπετε έτσι, και έτσι τα είχα στην αρχή όταν το ξεκίνησα το blog. Το αγαπημένο να σας δείξω, που είναι ένα από τα αγαπημένα μου, το magazine, που το έχουμε έτσι τώρα, και το Flipkart, να θυμάμαι καλά, ναι. Και λέει και πότε μπήκε, ανέβηκε. Λοιπόν, homepage, το γνωστό κουμπί. Κάτι άλλο που θέλω να σας πω, ναι, κάτι άλλο που θα σας πω είναι ότι σήμερα 27 Φεβρουαρίου 2013 είναι το πρώτο μας βίντεο καταρχάς, και δεύτερον μπορεί να ανέβει και δεύτερο βίντεο. Αυτό είναι που θέλω να σας πω. Με νέα, άντε σας προειδεάζω να ξέρετε τι θα περιμένετε, με PlayStation 4. Τι σκεφτήκανε να βάλουνε στην κονσόλα. Δεν έδειξε την κονσόλα σαν σχέδιο, σαν κουτί, έδειξε το χειριστήριο. Λοιπόν, θα σας αφήσω με αυτή τη μικρή ιδέα τότε τι να περιμένετε. Ωστόσο μην ξεχνάτε subscribe, like, share, ό,τι θέλετε. Αν σας άρεσε πείτε το και στους φίλους σας, και αν σας άρεσε γενικά έτσι σαν ιδέα και σας αρέσει να βλέπετε κάτι τέτοιο, γιατί είμαστε καινούργοι στο YouTube και δεν είμαστε τόσο έμπειροι. Λοιπόν, αν σας άρεσε, συνεχίστε να μας βλέπετε, subscribe, και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.